Mac attack. Αγαπώ τους ανθρώπους που ομορφαίνουν. Που ομορφαίνουν με το πέρασμα των χρόνων. Γιατί αυτό σημαίνει ότι είναι καλοί άνθρωποι. Κάτι καλό έχουν μέσα τους. Και αυτό το καλό βγαίνει. Δεν μπορεί να μείνει μέσα. Ένας από αυτούς τους ανθρώπους είναι η Μπέλα Κιδονάκη. Αγαπημένη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ. Δεν σε έχω δει καλύτερη. Έχω εντυπωσιαστεί. Μου αρέσεις πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι αλλαγές έχεις κάνει. Ό,τι θες τις μοιράζεσαι. Αλλά μ' αρέσουν τα μαλλιά σου, το στυλ σου. Τι είναι όλο. Ακόμη και ο τρόπος που μου ήρθες εδώ ντυμένη σήμερα. Όλα πραγματικά. Πόσο καιρό έχω να σου μιλήσω τόσο γλυκά? Που είμαι πάντα μες στην κρίνια. Έχεις λίγο καιρό, έχεις. Καλώς ήρθες, Μπέλα μου. Καλώς σας βρήκα και εγώ μια χαρά σε βλέπω πάντως, έτσι. Πολύ νεανίζουν σε βλέπω. Με το t-shirt σου και το στυλάκι σου. Όπως σου έχω πει, εγώ δεν πιστεύω στις ηλικίες πια. Εννοείται. Δεν έχουμε ξεπεράσει αυτές. Ναι, τα έχουμε ξεπεράσει. Ίσως γιατί μας συμφέρει. Ίσως αν ήμασταν 20 χρόνια να μην το λέγαμε αυτό. Αλλά επειδή γίνεται πολύς ντόρος τελευταία για τις ηλικίες κλπ. Νιώθω ότι η ηλικία είναι απλά ένας από τους αριθμούς που λατρεύεις εσύ να αναλύεις και τίποτα άλλο. Δεν έχουν να δείξουν. Έχουν να κάνουν όλα εδώ. Εδώ να είμαστε γεμάτοι. Και πιστεύω ότι οι άνθρωποι που κάνουν αυτό που αγαπούν είναι, δηλαδή, τι να σου πω, ανανεώνονται. Είναι πιο χαρούμενοι, είναι πιο ολοκληρωμένοι, μπορώ να πω. Ναι. Αυτό είναι το σημαντικό. Είναι αυτό που κάνεις εσύ αυτό που αγαπάς. Δηλαδή είσαι αστρολόγος. Δεν ξέρω πότε το ένιωσες να πεις ότι εγώ, ναι, είμαι αστρολόγος. Η αστρολογία ήταν κάλεσμα για μένα. Δεν ήταν να γίνω αστρολόγος δε και καλά. Ήταν ένα κάλεσμα. Πώς πολύ το ένιωσες εσωτερικό. δηλαδή? Δεν μπορώ να φανταστώ. Να σου πω αυτό. Το είχα από πολύ μικρή. Ναι. Τώρα άμα σου πω θα είναι σαν γελάσεις. χάρισμα δηλαδή. Είναι κάτι νομίζω. που βλέπεις. Είναι σαν την ενόραση, είναι σαν τη διαίσθηση. Είναι ανεκτημένη διαίσθηση. Είναι χάρισμα, είναι ενόραση, αλλά επειδή αυτό ξεκίνησε όταν ήμουν πολύ μικρή και μετά στην πορεία μεγαλώνοντας ασχολιόμουν πάρα πολύ με όλα αυτά, με τη μεταφυσική βασικά. Ήμουν από 15 χρονών σε σχολές, σε φιλοσοφία, σε μεταφυσική, όλα αυτά. Αλλά δεν είχα ασχοληθεί καθόλου με την αστρολογία. Καθόλου όμως. Έκανα άλλες σπουδές, άλλη δουλειά και ξαφνικά μια ωραία μέρα ένιωθα μέσα μου ένα κενό. Κάτι σαν να μου έλειπε, που δεν μπορούσα όμως να το εξηγήσω τι είναι αυτό. Σαν να ήταν να κάνω μια γέννα. Ήταν κάτι πολύ περίεργο. Ναι. Και έτσι μια ωραία μέρα ξαφνικά, να σου πω την αλήθεια, και μετά από προσευχή, γιατί προσεύχομαι πολύ και πιστεύω πολύ. Βασικά είχα πάει και σε μια εκκλησία, να πω την αλήθεια, σε μια εκκλησία πολύ αγαπημένη και λέω δείξτε μου ποιος είναι ο δρόμος μου, γιατί νιώθω ότι κάτι υπάρχει που πρέπει εγώ να ακολουθήσω. Και βγαίνοντας από εκεί έπεσα στο δρόμο μου σε μια σχολή που έλεγε σχολή αστρολογίας, έτσι ξαφνικά. Ενώ πηγαινορχόμουν σε αυτή την οδό πολλά χρόνια και δεν το είχα δει. Έτσι ξεκίνησα την περιπέτεια. Είπες να είναι το σημάδι αυτό? Δεν ξέρω. Χτύπησα το κουδούνι και ανέβηκα. Και από εκεί Ξέρεις και πέρα. κάτι, με συγκλονίζει αυτό που λες, γιατί εγώ αυτό το δώσ' μου οδηγία, Θεέ μου δείξε μου το δρόμο, το λέω τα τελευταία χρόνια, δεν το έλεγα πριν. Ναι. Και εσύ μου περιγράψεις ότι αυτό το έχεις πει πριν, μικρή, όταν ήσουν ακόμη 15 χρονών. Όχι 15. Ναι. 15 απλώς είχα πάντα πολλές απορίες μεταφυσικές για το Θεό, για τους ανθρώπους. Για όλα είμαστε, αυτά. Γιατί ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο, που πάμε, όταν φύγουμε, όλα αυτά. Ναι. Όλα Και αυτά. μάθαινα, είχα πάει σε διάφορες σχολές. Μετά ξεκίνησα να δουλεύω, έκανα σπουδές έτσι κλασικές, τυπικές, όχι κάτι το... Και μετά είχα κάνει και το γιο μου, γιατί τον γιο μου τον έκανα μικρή έτσι. Και είχα όλο μέσα μου, ένιωθα μια ανησυχία ότι κάτι πρέπει να γίνει σε μένα, αλλά δεν ήξερα τι. Και έτσι ζήτησες την οδηγία και είπες να το σημάδι. Πήγαινα συνέχεια στην εκκλησία και προσευχόμουν και εκείνη την ημέρα ήταν πολύ πιεστικό σε μένα. Ναι. Και βγαίνοντας από εκεί είπα, πήγα, βρήκα αυτή τη σχολή, ανέβηκα έτσι ξαφνικά 4 ώρα το μεσημέρι ήταν, το θυμάμαι. Χτύπησα το κουδούνι, βγήκε ένας άνθρωπος, μου λέει θέλετε να έρθετε αργότερα γιατί είναι μεσημέρι, λέω ναι να έρθω. Και έτσι ξεκίνησα, ήταν τις Και πήγες σπουδές. εκεί και τι είπες? Τι κάνετε εσείς εδώ? Τι κάνετε εδώ? Ξαφνικά λέω αστρολογία, λέω. Και χτύπησα το κουδούνι ασυνείδητα όμως, δεν ήταν κάτι
ότι το είχα προαποφασίσει. Ήταν μέσα σε μια φλασιά. Ναι. Ξεκίνησα βέβαια εκεί τις σπουδές μου, μετά έκανα μεγάλη διαδρομή από εκεί και πέρα. Και κάποιες στιγμές που είχα κολλήσει, γιατί είχα περάσει δύσκολα με το κομμάτι της αστρολογίας, δεν είναι εύκολη υπόθεση, πάρα πολύ δύσκολη. Εννοείς για να μάθεις? Έριξε κάποιος μέσα στον ωκεανό, αβοήθητη. Ήταν πραγματικά πολύ δύσκολη διαδρομή. Όχι μόνο για να μάθω, για να επεξεργαστώ τις πληροφορίες, έφυγα από τη δουλειά. Ο πατέρας μου δεν μου μίλαγε για 1 χρόνο. Είχε θυμώσει πάρα πολύ, γιατί είχε άλλα σχέδια για μένα. Μαζί, βέβαια, μα εννοείται, γιατί αυτό ήθελα να σου πω. Φαντάζομαι ότι θα εισέπραξες και αμφισβήτηση. Τεράστια. Γιατί δεν είναι μια δουλειά που δεν λες θα γίνω δικηγόρος για να πούνε μπράβο Μπέλα, τι ωραία ιδέα. Είχα κάνει άλλες σπουδές και, και ξαφνικά άρχισα να μπαίνω βαθιά στην αστρολογία και στην ψυχολογία φυσικά. Και δεν σου μιλούσε ο πατέρας σου για 1 χρόνο, Είχε θυμώσει, όχι. Μου λέει τι είναι αυτά, τι βλακίες είναι αυτές. Εντάξει, είχε δίκιο ο άνθρωπος, αλλά μετά εντάξει, το αποδέχτηκε λίγο. Βέβαια δεν έζησε για να με δει στην καριέρα μου, στην πορεία. Αλλά ναι, το είχε αμφισβητήσει πάρα πολύ. Και άλλοι το είχαν αμφισβητήσει, αρκετοί. Νομίζω ότι γενικά είναι ένας χώρος που δέχεται αμφισβήτηση. Τεράστια. Η αστρολογία. Συνεχίζει να δέχεται, δεν είναι. Γιατί έχει κακοποιηθεί η αστρολογία, είναι τέχνη, αρχαία τέχνη, η οποία όμως έχει κακοποιηθεί αφάνταστα. Τι εννοείς? Έχουν μπερδευτεί όλα μέσα, τάρο, καφέδες, medium, τα πάντα. Ναι. Ό,τι μπορείς να φανταστείς έχει ανακατευτεί με την αστρολογία. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, εγώ πέρναγα και μια τεράστια κρίση σε σχέση με τη θρησκεία. Γιατί εγώ πιστεύω πολύ. Οι αστρολόγοι δεν πιστεύουν γενικά στο Θεό? Δεν ξέρω. Ο καθένας είναι στο προσωπικό του επίπεδο. Δεν μπορώ να πω. Η αστρολογία αμφισβητεί το Θεό? Όχι, αλλά η θρησκεία αμφισβητεί την αστρολογία γιατί κάνει πρόγνωση. Ναι. Αλλά στην ουσία το κύριο στοιχείο της αστρολογίας δεν είναι η πρόγνωση. Τι είναι? Είναι περισσότερο το να γνωρίσεις τον εαυτό σου. Είναι το γνώθεις αυτόν. Σε οδηγεί το να γνωρίσεις κάποιες επιρροές τις οποίες τις έχει η ψυχή σου, επιδράσεις. Αυτό είναι. Γιατί έλεγε ο Γιούγκ ότι η στιγμή της γέννησής μας είναι ακριβώς μία χωροχρονική στιγμή με τις ιδιότητές της. Δηλαδή κληρονομούμε κάποιες ιδιότητες του χωρόχρονου την ώρα που γεννιόμαστε. Αυτό είναι ο αστρολογικός χάρτης. Στην ουσία είναι στατιστική. Είναι δηλαδή κάποιες συνθήκες που καθορίζουν το άτομο την ώρα που γεννιέται και τον τόπο της γέννησης. Μπράβο. Και από έρευνα, από τεράστια έρευνα που έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια, αυτές οι συνθήκες έχουν, ας το πούμε, γραφτεί κάπου και ερμηνεύονται. Να το πούμε έτσι, είναι αρχέτυπα είναι η αστρολογία. Βάσει αρχετύπων ερμηνεύουμε εμείς και το χρόνο και το χώρο και τα γεγονότα. Οπότε όταν συγκρούεται η πρόβλεψη με τη θρησκεία, γιατί σου λέει ότι μόνο Θεός ξέρει τι γίνεται και πραγματικά μόνο αυτός ξέρει τελικά τι μπορεί να γίνει για εμάς. Υπάρχει μια σύγκρουση και εγώ τότε είχα μια τεράστια αμφισβήτηση εσωτερικά και πέρασα και πέρναγα πολύ δύσκολα. Και πήγαινα και σε γερόντες και ρώταγα, άλλοι με είχαν διώξει, άλλοι με είχαν δεχτεί, αναλόγως. Ξέρεις, αναλόγως με το γέροντα, με τη πίστη. Εσύ, Μπέλα μου, ένιωθες ότι αυτό είναι ο σκοπός της ζωής σου και αυτό ήρθε στη ζωή αυτή? Αυτό, ένιωθα ότι ήταν κάλεσμα και ότι δεν ήταν κάτι τόσο κακό που ας πούμε μου έλεγαν. Ότι δεν ήταν τόσο κακό γιατί εγώ έβλεπα βοήθεια. Ναι. Και μέσα από όλη αυτή την εμπειρία και την προσωπική τη δική μου άρχισα να στείνω ένα σύστημα λίγο διαφορετικό. Λίγο λιγότερο φοβιστικό σε σχέση με την ζωή μας και την πραγματικότητα. Γιατί εκεί έχει κακοποιηθεί η αστρολογία. Ο πλανήτης, ας πούμε, ο Κρόνος ή ο Ερμής που θα φέρει την καταστροφή, ή ο ένας και ο άλλος. Αυτά λοιπόν είναι όλα λάθος. Εμείς ερμηνεύουμε τους φόβους μας. Ο άνθρωπος φοβάται, έχει γεννηθεί και είναι πάντα φοβισμένος. Λοιπόν, όταν φοβάσαι αναγκαστικά θα στραφείς και προς την αστρολογία για να μάθεις πράγματα. Τα ρίχνουμε όλα στην αστρολογία,
όλους τους πλανήτες, για όλα φταίνουν οι πλανήτες, δεν φταίει κανένας άλλος. Ο Ερμής κυρίως είναι αυτός που φταίει για τα πάντα. Ανάδρομος κάθε λίγο και λιγάκι αυτός. Βέβαια, αυτός φταίει. Και φυσικά και οι πλανήτες, ο Κρόνος βασικά και όλοι οι υπόλοιποι. Και κάποια ζώδια τα οποία είναι χώνευτα, ας πούμε. Υπάρχουν τα ζώδια που είναι συμπαθητικά και τα ζώδια που δεν χωνεύονται. Άρα λοιπόν ουσιαστικά οι άνθρωποι στρέφονται στην αστρολογία για να τους πεις κάτι που θα τους ανακουφίσει. Εννοείται. Κάτι που θα τους ανακουφίσει και κάτι που θα τους κάνει καλό. Που θα τους γαληνέψει την ψυχή και την καρδιά. Για να ξεπεράσουν τη δύσκολη φάση την οποία. Και αυτό ναι. κάνεις εσύ. Αυτό κάνω, ναι. Μα δεν είναι λιγάκι. Αν βλέπεις το χάρτη τους ότι ρε παιδί μου τα πράγματα δεν θα σου πάνε καλά για την επόμενη τριετία. Είναι θέμα διαχείρισης. Τι δεν θα σου πάει καλά την επόμενη τριετία? Εμένα ρωτάς καλά, εσύ είσαι αστρολόγος. Αυτό σου λέω. Τι δεν θα σου πάει καλά? Τι εννοεί δεν θα σου πάει καλά? Βλέπεις ότι είναι μια δύσκολη περίοδος. Ας είναι λοιπόν, γιατί έχουμε έρθει εδώ στη γη να περάσουμε εύκολη περίοδο και δεν το ήξερα. Δηλαδή είναι σαν να μας. Σαν να ξεχνάμε, γιατί έχουμε έρθει εδώ πέρα. Υπάρχει κομμάτι πάνω σε γήινο επίπεδο που είναι εύκολο. Όχι, αλλά μην μου λες ότι ήρθα στη ζωή αυτή για να υποφέρω μόνο. Όχι για να υποφέρεις, εννοείται, αλλά είναι μέσα στο παιχνίδι. Αυτό πρέπει να πάρουμε σαν, ας πούμε, σαν απόφαση. Ότι η ζωή είναι ένα παιχνίδι και έχει και τα δύσκολα και έχει και τα καλά. Δεν έχω ακούσει άλλη αστρολόγο να μου τα λέει αυτά. Γι' αυτό σου λέω. Γι' αυτό είμαι και φίλη. Γι' αυτό είμαι αυτή που είμαι, πες. Περίμενε, για ξαναπες το μας αυτό. Ήταν πολύ ωραίο αυτό που είπες. Ναι, τι θες να σου πω ακριβώς? Ρώτησέ με να μην το ξαναρώτησέ. Δηλαδή, ουσιαστικά δεν έχουμε έρθει ούτε για να υποφέρουμε, αλλά ούτε για να περνάμε και πάρα πολύ καλά. Είναι ανηφοριές και αντιφοριές. Ακριβώς. Το θέμα μας λοιπόν δεν είναι. Δεν είναι έτσι. Κι αλλιώς δεν έχουμε τη νύχτα και μετά τη μέρα. Δεν υπάρχουν εναλλαγές. Δεν έχουμε εναλλαγές στη διάθεσή μας, στη ζωή μας, στην καθημερινότητα μας. Βροχή, ζέστη, κρύο. Δεν τα έχουμε όλα αυτά. Εμείς γιατί δηλαδή να είμαστε έξω από αυτό? Μα είμαστε σαν τις μούμιες, ας πούμε, που να είναι όλα τέλεια και ακίνητα. Ναι. Δεν το καταλαβαίνω. Γιατί αυτό το πράγμα? Άρα η πρόβλεψη σε τι θα μας εξυπηρετήσει? Κοίταξε, η πρόβλεψη είναι σαν, όπως λέμε στη μετεωρολογία, σήμερα θα βρέξει, θα κρατήσεις ομπρέλα. Δεν θα πανικοβληθείς όμως, δεν θα φέρεις την καταστροφή. Θα το διαχειριστείς. Όσο και δύσκολο να είναι. Να σου πω κάτι, να τα μιλήσουμε όλα ανοιχτά. Ακόμη και ο θάνατος, έτσι, που είναι το πιο δύσκολο πράγμα, το οποίο το τρέμουμε όλοι. Δεν πρέπει να μάθουμε να εκπαιδευτούμε πάνω σε αυτό. Ναι. Είμαστε όλοι σαν να είμαστε 5χρονα. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Γιατί να αντιμετωπίζουμε τη ζωή σαν να είμαστε, ας πούμε, ακινητοποιημένες μούμιες που δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ναι. Η ζωή είναι πλούσια, έχει εναλλαγή, έχει δράση. Έχει και τα πάνω, έχει και τα κάτω, έχει και τα δύσκολα, έχει και τα ωραία. Αυτό είναι ζωή, αυτό είναι γη. Είναι μαθητεία. Έχουμε έρθει εδώ και μαθητεύουμε όλοι. Στα εύκολα, στα δύσκολα, στα καλά, στα κακά, παντού μαθητεύουμε. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω πλέον. Το είχα και εγώ παλιά και έλεγα. Γιατί πέρασα και μία φάση να τα παρατήσω όλα. Να παρατήσω και την αστρολογία. Ναι. Και να... Γιατί? Πέρασα μια τεράστια κρίση σε σχέση με την αστρολογία τα πρώτα χρόνια. Άρχισες να αμφισβητείς εσύ η ίδια? Δεν αμφισβητούσα την αστρολογία, αμφισβητούσα τον τρόπο που είχα διδαχτεί από τις σχολές την αστρολογία. Έτσι, δηλαδή, ή θα είσαι μοιραίος, ή θα πάρεις τη ζωή στα χέρια σου και θα σταματήσεις να είσαι μοιραίος. Εκεί δυσκολεύτηκα ένα διάστημα. Και έλεγα τώρα, έβλεπα μια όψη και με έπιανε πανικός. Παναγία μου, τι θα γίνει τώρα, τι θα πάθω, τι θα γίνουν τα παιδιά μου, οι φίλοι μου, ο κόσμος. Και σκέφτηκα μια μέρα ότι η αστρολογία είναι σαν την πυρηνική ενέργεια. Αυτός που τη διαχειρίζεται, ακόμη και ο επιστήμονας, κινδυνεύει να καεί. Και λέω, ή θα καείς κι εσύ και θα είσαι όλη μέρα μέσα στους φόβους και τις ανασφάλειες, ή θα κάνεις το επόμενο βήμα και θα τα δεις διαφορετικά. Και έτσι σιγά σιγά μπήκα σε ένα νέο μονοπάτι διαχείρισης των πληροφοριών, των πλανητικών, που προσπαθούσα μέσα από αυτό, γιατί να βρω και τα σημεία που έχει δρόμο διαφυγής. Ναι. Τους δρόμους, τους εξόδους. Δηλαδή, για να το πω εγώ πιο λαϊκά, έτσι όπως το καταλαβαίνω, ξέρω ότι περνάω ένα δύσκολο, δύσβατο μονοπάτι. Πρέπει να προσέξω να μην πατήσω το... Όχι πρέπει να προσέξω, πρέπει να ψάξω να βρω και αυτή και αυτή και εκείνη τη λύση. Οκ. Κατάλαβες. Πρέπει να βρω τρόπο για να μπορέσω να περάσω το δρόμο χωρίς να πάθω κακό.
απλώς να καταφέρω να σηκώσω το φορτίο. Ναι. Και υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Γιατί όταν ανοίγεις έναν αστρολογικό χάρτη, εμείς βλέπουμε με άλλα μάτια και δεν βλέπουμε έναν αστρολογικό. Υπάρχουν και άλλες πληροφορίες, τις οποίες δεν θέλω εδώ να τις ανοίξω. Ναι. Γιατί διαφωνώ και όλη αυτή τη γνώση που την έχουν βγάλει και την έχουν κάνει του ποδαριού, γιατί ο καθένας την ερμηνεύει όπως θέλει. Γιατί παλιά η αστρολογία, η αστρολογική τέχνη ήταν ιερή γνώση και την ήξεραν πάρα πολύ. Την ήξεραν οι ιερείς, οι βασιλείς και οι φαραώ. Τώρα εντάξει, μην το θεωρήσεις αυτό υπερβολικό, αλλά είναι μια ιερή γνώση. Δεν μπορεί να ανακατεύεται με όλο τον κόσμο και να πηγαίνει, ας πούμε, και να μιλάς στα 0,90 και να λες αυτό ή το άλλο. Δεν γίνεται, ξεπέφτει. Είναι μια γνώση ουράνια, η οποία σε βοηθάει να καταλάβεις το δυναμικό της ψυχής σου, την αλήθεια σου, και αυτό όλο έχει ξεπέσει, έχει κακοποιηθεί. Αλλά όταν εμείς βλέπουμε ένα αστρολογικό χάρτη, κάποιοι που ξέρουν πολύ καλά, υπάρχουν τόσοι δρόμοι διαφυγής που δεν σε πάει το μυαλό. Από εκεί που νομίζουμε εμείς ότι θα έρθει η καταστροφή, δεν έρχεται η καταστροφή. Και έκανα τόσα πολλά πειράματα και έχω κάνει τόσα πολλά, ας πούμε, πώς να το πω τώρα, πολλές διασταυρώσεις για να το δω αυτό. Και πραγματικά έτσι έβγαινε. Δεν ήταν τόσο καταστροφικό. Γι' αυτό προσπαθώ τις όψεις, τις πλανητικές και τις καθημερινές προβλέψεις να τις λέω λίγο διαφορετικά. Για να μπορέσει ο άνθρωπος να βρίσκει τη δύναμή του και να βγαίνει έξω από αυτό το μάτριξ στην κυριολεξία που μας κάνει και υποφέρουμε και μας κάνει τη ζωή μας δύσκολη. Άρα έρχομαι εγώ σε σένα που είσαι αστρολόγος και σου λέω εσύ, Μπέλα μου, πάμε να δούμε το χάρτη, γιατί κάτι πάει στραβά στη ζωή μου που δεν μπορώ να το εντοπίσω. Θα το δω το στραβό. Θα δεις το στραβό. Ναι. Θα μου το πεις το στραβό. Αλλά θα στο πω με έναν τρόπο ώστε να καταλάβεις ότι αυτό μπορεί να τα αλλάξεις, μπορεί να είναι ο δάσκαλός σου, μπορεί να ήρθε αυτό το στραβό για να σε κάνει να βρεις μία άλλη διέξοδο, ένα άλλο κομμάτι στο χαρακτήρα σου, να ερμηνεύσεις αλλιώς τη ζωή σου. Γιατί είμαστε γεμάτοι προγράμματα, εσωτερικά προγράμματα. Από μικρά παιδάκια προγραμματιζόμαστε για συγκεκριμένα πράγματα. Αυτό λοιπόν πρέπει να τα σπάσουμε, πρέπει να τα αλλάξουμε, να βρούμε τη δύναμή μας, να βρούμε ποιοι είμαστε, να βρούμε την αλήθεια μας. Εμένα εκεί με εγωίτευσε η αστρολογία. Εκεί χάθηκα, μέσα στους δρόμους αυτούς, ας πούμε, της δύναμης. Το να βρεις την αλήθεια σου. Δεν είμαστε ανθρωπάκια που σέρνονται όλη μέρα μες στο φόβο και μες στη μιζέρια. Αυτό το συχαίνομαι. Δεν θέλω για κανέναν να το νιώθει αυτό το πράγμα. Γιατί παίζουμε πολλούς ρόλους εμείς οι άνθρωποι. Και κυρίως ο πιο γνωστός ρόλος είναι ο ρόλος του θύματος. Του θύματος. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, το θύμα όμως δεν αναλαμβάνει ούτε ευθύνη συναισθηματική, ούτε τίποτα. Ναι. Άρα οι πλανήτες φταίνε. Τι θα κάνω εγώ, κυρία Μπέλα, που με έχει χτυπήσει το καημένο και έχω πάθει αυτό? Βρε, λέει, σηκωθείτε, πιο καημένο. Κανένας δεν είναι καημένος. Εγώ αυτό πιστεύω, βρεμάκι μου, και αυτό πρεσβεύω και αυτό ακολουθώ. Δεν είναι. Μου έχουν τύχει πολύ δύσκολα και τα ξέρεις. Δεν είναι ωραίο να τα συζητάω εδώ, ούτε να κλαίγομαι. Και λύγησα και τσάκισα και από όλα τα έχω πάθει. Αλλά... Γονάτισες. Όχι μόνο γονάτισα, έπαθα ό,τι πιο δύσκολο μπορεί να πάθει ένας άνθρωπος και ειδικά μια μάνα. Αυτοί που με ακολουθούν το ξέρουν. Λοιπόν, δεν είναι ότι δεν έπεσα, δεν έκλεψα και δεν πονάω. Πονάω και παραπονάω, έτσι. Δεν είμαι ούτε ανέστητη, ούτε μες στον κόσμο μου. Πονάω, αλλά είμαι μαζί με αυτό. Είναι και η δύναμη, είναι και η αγάπη, είναι και η αλήθεια, είναι και ο Θεός. Όταν αυτά τα συνειδητοποιούμε, δεν χάνεσαι. Άρα έτσι πώς μου το λες, καταρρίπτεις αυτό που συμβαίνει. Καταρρίπτω τη μοίρα. Καταρρίπτεις το μοιραίο, ότι θα γίνει αυτό και τα καημένα, τι θα πάθουμε και ήρθε. Και αυτό αφορά πιο πολύ τη μάζα. Αν ξυπνήσει ο κόσμος λίγο, θα αλλάξει πολύ η ζωή όλων μας. Ναι. Όλων μας η ζωή θα αλλάξει, να το ξέρεις. ξέρεις. Δεν έχει τόσο νόημα να παίρνουμε ένα περιοδικό και να βλέπουμε τι λέει σήμερα για τον κρυό, τι λέει για τον ταύρο και τι λέει για τον καρκίνο. Να σου πω, όλους τους ανθρώπους που μας συγκινούν, ξέρεις γιατί? Γιατί στην ουσία μας κεντρίζει το ενδιαφέρον να μαθαίνουμε πράγματα για μας. Γι' αυτό όλοι ασχολούνται με την αστρολογία. Θέλουν να μάθουν για τον εαυτό τους στην ουσία. Γι' αυτό γράφουν, η κυρία Μπέλα, είμαι κρυός, μου οροσκόπο τέτοιο με σελήνη, αυτό τι λέτε? Γιατί όλοι έχουν ανάγκη να μάθουν κάτι για τον εαυτό τους. Γιατί όπως σου είπα, η αστρολογία σε βοηθάει στην αυτογνωσία. Και μετά είναι η πρόβλεψη. Φυσικά θα κάνουμε και την πρόβλεψη. Αλλά θα την κάνουμε με έναν τρόπο που επενεργεί ο Θεός.
Δεν επενεργεί το καταστροφικό στοιχείο. Καταλαβαίνεις πώς το λέω ή είναι δύσκολο? Καταλαβαίνω ότι ψάχνεις να βρεις πάντα κάτι θετικό, ένα δρόμο όπως είπες, ένα μονοπάτι που θα με βοηθήσει να ξεπεράσω τη δυσκολία που έρχεται. Που θα έχει αγάπη, που θα έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, στην αξία μου, σεβασμό σε μένα. Άρα δεν χρειάζεται να καταστροφολογούμε. Δηλαδή, ναι, είναι μια δύσκολη φάση, ας πούμε, για τους Ταύρους. Δανείζομαι, το λέω. Ναι, ωραία είναι. Να το πω κιόλας. Οι Ταύροι του πρώτου δεκαημέρου, και δι των πρώτων ημερών, έχουν τον Πλούτονα, που είναι στον υδροχόο. Ο οποίος τους αναγκάζει όμως, πρόσεξε, τι σας αναγκάζει? Να βγείτε έξω από το κλειστό κουτάκι, έτσι, και να δείτε και άλλες γωνίες μέσα στην αίθουσα. Ναι. Εγώ βλέπω σε αυτή τη γωνία. Σε αναγκάζει να δεις και απέναντι. Αυτό είναι δύσκολο. Έτσι πάω με τα κέρατα μπροστά. Δύσκολο, γιατί ο Ταύρος ζορίζεται. Δεν του αρέσουν οι αλλαγές, τις συχαίνεται. Εντάξει, οπότε αφού τις συχαίνεται, σου λέει όλα μαύρα, όλα δύσκολα. Τι μου συμβαίνει, γιατί γίνεται αυτό? Και γκρινιάζει και μερικές φορές. Λέμε τώρα, για παράδειγμα. Κατάλαβες. Αλλά εκεί πάνω στην αλλαγή, εκεί υπάρχει μια κόντρα. Γιατί ο Ταύρος ανήκει στο ζώδιο το σταθερό. Ναι. Και τι σημαίνει ζώδιο σταθερό? Δεν θέλω να κουνηθώ, να χαλάσει πόντος από εμένα. Ναι. Να είναι όλα έτσι, εξασφαλισμένα, τέλεια. Δεν γίνεται, αφού η ζωή είναι δυναμική και κάθε μέρα αλλάζει. Για να καταλάβω, περνάς, έχουμε τον Πλούτονα και όλα αυτά που είπες. Λέμε τώρα, τον Πλούτονα δεν έχει κάτι άλλο τώρα ο Ταύρος, όχι. Αυτό λοιπόν σε αναγκάζει να πάρεις τη ζωή λίγο διαφορετικά. Μπράβο. Εσύ μου κάνεις την πρόβλεψη και μου λες, Μάκη, πρέπει να το πάρουμε λίγο αλλιώς. Κοίταξε αυτή την παράμετρο, κοίταξε από εδώ, υπάρχει η ζωή και μετά από σένα που λέει η Δέσποινα Βανδύ, κάνε αυτές τις αλλαγές και δες πώς μπορείς αυτό το πράγμα να το φέρεις, να το ισιώσεις. Άρα κάτι ωραίο που μπορείς να πάρεις μέσα από μια δυσκολία που σου εμφανίζεται. Πάντα έρχεται μια δυσκολία. Ας πούμε υπάρχει ένας άνθρωπος που σε κακοποιεί. Ναι. Λέμε τώρα, έτσι. Αυτός ο άνθρωπος τελικά είναι ο δάσκαλός μας. Γιατί αυτός με αναγκάζει εγώ να γίνω αυτόνομη και ανεξάρτητη. Και φεύγω. Και ασχολούμαι με τον εαυτό μου. Και γνωρίζω εμένα. Αυτό γίνεται. Δηλαδή υπάρχουν δύο δρόμοι. Ο δρόμος του καλού και ο δρόμος του κακού. Ναι. Το να φτάσεις όμως σε ένα κεντρικό, ας πούμε, κομμάτι. Ο δρόμος του καλού πηγαίνεις, έχεις την αγάπη, το Θεό, την πίστη. Ο δρόμος του κακού σε πάει από την ανάποδη, σε πάει λίγο κόντρα. Φτάνεις όμως εκεί, γιατί μέσα από την κόντρα εσύ αρχίζεις καταρχάς και βγάζεις τη δύναμή σου. Η δύναμη πότε βγαίνει? Όταν κάθομαι και αράζω? Όχι, βέβαια. Στα δύσκολα κινητοποιούμε και γίνομαι πιο δυνατός. Πώς συνειδητοποιώ εγώ ότι έχω δύναμη? Όταν έρχονται τα δύσκολα. Όταν είναι τα ωραία όλα, κοιμόμαστε όλοι. Δεν κάνουμε και τίποτα. Ωραία, περνάμε πολύ ωραία, μια χαρά. Πού είναι η δύναμή μου? Πού είναι η ευφυΐα μου? Πού είναι η ξυπνάδα μου? Πού είναι η δράση μου? Πού είναι αυτά? Χάνονται. Ακόμα και ο Πυθαγόρας έλεγε ότι τα τετράγωνα, που είναι μια δυσαρμονική γωνία, γιατί η αστρολογία βασίζεται στη γεωμετρία, τα τετράγωνα είναι τα μοναδικά που πρέπει να βλέπουμε μέσα στον αστρολογικό χάρτη, γιατί αυτά μας εξελίσσουν. Και τα τρίγωνα, ας το πούμε, που είναι ευεργετικά, είναι αυτά που λίγο ξαποσταίνουμε και μετά προχωράμε. Αυτό είναι η ζωή, Μάκη. Τα τετράγωνα πρέπει να τα βλέπουμε. Είναι τα πιο δύσκολα τα τετράγωνα. Ναι, τα τετράγωνα όμως είναι αυτά που σε εξελίσσουν και σε κάνουν σοφό. Σε κάνουν και βλέπεις τη ζωή πιο συνθετική. Ναι. Κατάλαβες. Και εσύ τώρα έχεις ένα τετράγωνο για να το καταλάβεις. Ο Πλούτονας με τον Ταύρο. Ναι. Είναι δύο ζώδια τα οποία το ένα κτυπιέται με το άλλο. Κονταροκτυπιούνται οι αξίες τους. Και ο ένας προσπαθεί να μπει μέσα στο άλλο. Και γίνεται πιο πλούσια η ζωή μας, πιο σύνθετη. Καταλαβαίνεις πώς το λέω? Καταλαβαίνω και με κάνεις να βλέπω τελώς διαφορετικά τώρα με αυτά που λες στην αστρολογία. Ας πούμε, σε υποχρεώνει να δεις φίλους, να αποδεχτείς πράγματα που συχαινόσουν, που δεν ήθελες να τα αποδεχτείς. Ναι. Να έχεις εμπιστοσύνη στην ομάδα που δεν τη θέλεις στην ομάδα. Να κάνεις τηλεόραση πιο πολύ, να βγεις, να κοινωνικοποιηθείς πιο πολύ. Να κάνεις πράγματα που πιθανόν παλιά να τα φοβόσουν. Τώρα τα τολμάς, τα κάνεις, αλλά ζορίζεσαι. Ναι, ωραία. Άμα δεν ζοριστείς και είναι όλα καλά, τι είναι η ζωή? Μια βαρετή ευθεία. Ξέρεις, μου δείχνεις άλλη εικόνα για την αστρολογία από αυτή που ξέρω. Λέω, μα οι αστρολόγοι, δηλαδή, εμείς παίρνουμε τους αστρολόγους. Κάνω αγώνα για να δείξω αυτό το πράγμα. Ναι. Παντού, στα βίντεο μου, όπου μιλάω και στην καθημερινά βίντεο που κάνω πολλά, το ξέρεις. Ναι, όπου μιλάω και με τους πελάτες, με τον κόσμο, προσπαθώ να τους δείξω μια άλλη οπτική. Που μπορεί να είναι δικιά μου, μπορεί να είναι και σε άλλους αστρολόγους, δεν ξέρω.
Ναι. Αλλά τον πρεσβεύω, το πιστεύω και θέλω πάνω σε αυτό να προχωρήσω. Εγώ χαράζω τον δρόμο του Θεού. Ο δρόμος του Θεού είναι ένας, της αγάπης. Ναι. Έτσι. Και έχω αγάπη για τον εαυτό μου την ώρα που λέω στον άλλον κάτι. Δεν τον βάζω σε διχόνια, δεν τον βάζω να μισήσει τον απέναντι. Ούτε να τον φέρω, ας πούμε, να νιώσει ότι έχει μάτι και ότι τον γρουσουζεύουν και τον καταστρέφουν. Άλλα κομμάτια αυτά. Αυτά είναι άλλα κομμάτια. Θεωρείς άλλα ότι κόλπα. οι αστρολόγοι μπορεί να εκμεταλλεύονται τη δυσκολία που περνάει κάποιος ή τις ατυχίες που μπορεί να έρχονται στη ζωή του, παράδειγμα, προς ίδιον όφελος, για να τους κατευθύνουν κάπως αλλού? Δεν μπορώ να κατηγορήσω. Δηλαδή, μην ανησυχείς, θα σε σώσω. Εγώ θα σου δεν πω. Δεν το ξέρω. Αυτό είναι σε προσωπικό επίπεδο και αυτό τελικά, αν πέσει κάποιος, ένα τέτοιο άτομο, πέφτει γιατί είναι οι πεποιθήσεις του τέτοιες. Δεν πέφτουν, ας πούμε, τυχαία στον δρόμο μας άνθρωποι. Ναι, κοίταξε, υπάρχουν άνθρωποι που ζητάνε τις λύσεις, ζητάνε απαντήσεις. Υπάρχουν και άνθρωποι που ζητάνε απλά παρηγοριά. Ναι, η παρηγοριά, ναι, τη χρειαζόμαστε όλοι. Γιατί η ελπίδα είναι η μόνη που έμεινε μέσα στο κβαντικό κουτί. Η μόνη που έζησε ήταν η ελπίδα. Χωρίς ελπίδα ο άνθρωπος πεθαίνει. Έτσι, είναι δέντρο χωρίς νερό. Αν δεν έχουμε ελπίδα δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Αυτή την παρηγοριά όμως και την ελπίδα... Δεν είναι ψεύτικο όμως. Ναι, δεν είναι ψεύτικο. Κοίταξε, οι πιο πολλοί αστρολόγοι είναι καλοί άνθρωποι, δεν θέλουν να εκμεταλλευτούν, έχουν και αυτή αγάπη. Ο καθένας το κάνει με ένα δικό τρόπο. Ναι. Δεν μπορώ εγώ να κρίνω κανένα συνάδελφο εδώ, ναι. ας πούμε, από αυτή τη θέση που είμαι. Ο καθένας κρίνεται για το δικό του κομμάτι της δουλειάς του, πώς τη βλέπει την αστρολογία. Πώς μπορούμε όμως να καταλάβουμε ποιος είναι ο καλός αστρολόγος και ο πραγματικός αστρολόγος? Γιατί μου είπε στην αρχή ότι είναι ένα επάγγελμα που δεν είναι καθορισμένο. Δηλαδή δεν είναι καθορισμένο, δεν έχει καθορισμένα όρια, είναι μπερδεμένα όλα. Τα ταρό, σου λέει, κάνω την αστρολογία, θα πω και ταρό. Κοίταξε, σε αυτά μπορώ να πω ότι έχουν γίνει πολλές προσπάθειες να οργανωθούμε οι αστρολόγοι, αλλά δεν έχει γίνει ποτέ, δεν προχωράει. Ναι. Γιατί ξέρεις, είναι της μόδας τώρα. Βγαίνουμε στο TikTok όλοι και... Ναι, λένε διάφορα, αλλά στο εξωτερικό είναι πιο οργανωμένοι, έχουν περισσότερο, ας πούμε, ομαδικότητα. Εδώ ακόμα δεν έχουμε καταφέρει να κάνουμε μια συνένωση και να βάλουμε τα όρια μας, τις γραμμές μας, ότι αυτό είναι αστρολογία, από εδώ ξεκινάει, εκεί τελειώνει και όλα αυτά τα πράγματα. Εύχομαι κάποια στιγμή να γίνει, δεν το ξέρω. Πάντως, ενώ μέχρι τώρα λέγαμε, ας πούμε, σήμερα που τα έχεις ανατρέψει όλα, το αλλάξαμε λιγάκι, το αρχίσαμε, μπήκαμε δυναμικά από την αρχή. Χρειάζεται, αλλού ήθελα να την πάω την κουβέντα. Ναι, αλλού ήθελα να το πάω, αλλού με πήγες, αλλά μου αρέσει πάρα. Είναι και ο ουρανός που έχει μπει στους διδύμους, και ο ουρανός για τα επόμενα χρόνια θα ανατρέψει πάρα πολλές πραγματικότητες που τις ξέρουμε κάπως και θα γίνουν λίγο διαφορετικές. Θα έρθουν πολλές αλήθειες στην επιφάνεια. Αλλάζει ο κόσμος μας, εννοείς? Αλλάζει ο τρόπος που σκεφτόμαστε, για όλους περισσότερο. Και επίσης, επειδή ο ουρανός είναι υπερβατικός πλανήτης, τι σημαίνει υπερβατικός? Δεν ξέρω. Κάνει την υπέρβαση, είσαι έξω από τα όρια. Σε βγάζει δηλαδή από τα νερά σου όχι από τα νερά σου, έξω από την υπέρβαση. Δηλαδή νιώθεις ότι δεν είσαι μόνο ένα όν στη γη, είσαι συμπαντικών, είσαι συνδεδεμένος με τους πάντες, με τον ουρανό, με τα πάντα είσαι συνδεδεμένος. Αυτό είναι. Σε βγάζει έξω, είναι υπέρβαση λέγεται. Ναι. Οπότε μέσα από την υπέρβαση αυτή του πλανήτη ουρανού θα μάθουμε πάρα πολλές αλήθειες, θα θυμηθούμε πράγματα, γιατί μην ξεχνάς ότι ο άνθρωπος είμαστε σε λύθη, ζούμε σε λύθη, ξεχνάμε. Με το που μπαίνουμε εδώ πίνουμε το λεγόμενο νερό της λησμονιάς και τα ξεχνάμε όλα. Ξεχνάμε ποιοι είμαστε, που είναι η δύναμή μας. Και υπήρχε μια ορφική πινακίδα, δεν ξέρω αν έχεις ακούσει για αυτές που βρέθηκαν στο Ρέθυμνο. Ήταν πινακίδες αρχαίες που τις έχει ανακαλύψει η Έλεν Χάρισον, μια ερευνήτρια Αγγλίδα, η οποία έγραφε πάνω η πινακίδα «Εγώ είμαι παιδί της γης και του ουρανού», συνδυασμός δηλαδή, «αλλά η πατρίδα μου είναι τα άστρα και εκεί θα γυρίσω». Που σημαίνει ότι έχουμε η ψυχή μας έχει ουράνια καταγωγή. Αυτό πρέπει να το θυμηθούμε όλοι. Δεν μπορούμε να σκεφτόμαστε ότι είμαστε μόνο σώμα, θα πεθάνουμε και τελείωσε. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Κάτι υπάρχει μετά. Πιστεύω ότι η ψυχή ζει, ότι είναι αιώνια, αθάνατη. Και το έχουν διδάξει και οι αρχαίοι και η αρχαία ελληνική φιλοσοφία.
Βάσει αυτού κινούμε. Τώρα, αν κάνω λάθος, θα το δω μετά το θάνατό μου. Ή δεν θα το δω καθόλου. Τι να σου πω. Ναι. Απλά αυτό που έλεγα είναι ότι εμείς λέμε, απευθυνόμαστε σε έναν αστρολόγο για να μας πει τα μελούμενα, να μας πει τι θα συμβεί την επόμενη χρονιά. Στην τάση θα την πω. Κάτσε βρε παιδί μου να σου ολοκληρώσω και να του πω, ας πούμε, ποιος θα βγει στη Eurovision, ποιος θα... Φαινόταν όμως ο Ακύλας ότι δεν θα βγει. Εγώ το είδα. Εγώ το είχα δει. Ναι, μετά Χριστό προφήτες, πώς το λέει. Όχι. Ναι. Δεν σου λέω ψέμα, δεν έχω λόγο. Απλώς το είχα δει και το είχα πει και στον άνθρωπο. Και του λέω: δεν θα βγει ο καημένος ο Ακύλας. Πολύ θα ήθελα να βγει η Ελλάδα. Αλλά έκανε μπάμ ότι δεν θα βγει. Ναι. Έκανε μπάμ. Βέβαια, έκανε μπάμ ότι ετοιμάζει και την καριέρα του και τα singles του, τα επόμενα και τις περιοδίες του. Τα θετικά του. Κοίταξε τα θετικά. Εννοούσα δεν θα βγει σαν πρώτο. Ναι. Φαινότανε. Εντάξει, δεν ήξερα την ώρα του ανθρώπου. Είδα το οροσκόπιο του λίγο. Ξέρεις εσύ είσαι βέβαια, γιατί περισσότεροι λέγανε ότι θα βγει. Αφού ήτανε... Και συναδελφοί σου. Δεν το ξέρω αυτό, δεν έχω ασχοληθεί. Απλώς έκανε μπάμ ότι δεν θα βγει. Δηλαδή, πώς θα βγαίνει. Δεν είχε καμία δυναμική ότι θα βγει. Ναι. Αλλά εντάξει, αυτά μπορεί να κάνουμε και λάθη. Άνθρωποι είμαστε, δεν είμαστε θεοί. Ναι. Κάνουμε λάθος μερικές φορές. Θέλω να πω όμως ότι αυτή ήταν η εικόνα που έχουμε για την αστρολογία σήμερα. Εσύ εδώ μου το ανατρέπεις όλο αυτό. Μου το πας λίγο πιο ψυχολογικά, να το πω. Μου το ψάχνει λίγο πιο πνευματικά, όχι πιο ψυχολογικά. Πιο πνευματικά. Ναι. Γιατί θα έρθει ο άλλος, θα του μιλήσω τι θα γίνει και πώς θα κινηθεί. Ναι. Ανάλογα τι θα με ρωτήσει, θα αρχίσω εγώ να του λέω. Θα του μιλήσω όλα αυτά, θα τους δείξω τις τάσεις. Από εκεί και πέρα όμως θα τον βοηθήσω να βρει και άλλα πράγματα. Να είναι πιο χαρούμενος, πιο ικανοποιημένος με τον εαυτό του. Όχι τέτοια δυστυχία και τέτοια μαυρίλα. Έρχονται μαυρισμένοι να σε συναντήσουν. Πολλοί άνθρωποι και φοβισμένοι και μαυρισμένοι και δυστυχισμένοι. Μα υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει περάσει αυτό το κομμάτι. Πες μου εσύ έναν. Εγώ δεν ξέρω κανέναν πάντως. Όχι. Και αμφισβήτηση για τον εαυτό σου. Αμφισβήτηση. Και κοίταξε, τώρα μιλάμε για μια εποχή πλήρους τοξικότητας. Η τοξικότητα στην εποχή μας είναι πια, εγώ δεν θυμάμαι άλλες δεκαετίες. Ναι, γιατί τώρα γίνεται η λεγόμενη κάθαρση. Καθαρίζει πολύ το πεδίο από όλο το παλιό κομμάτι και πάμε λίγο προς το φως. Οπότε αναγκαστικά όλα τα σκοτεινά κομμάτια βγαίνουν προς τα έξω εκ των πραγμάτων. Το δείχνει και το πλανητικό σύστημα αυτό. Πώς το δείχνει? Θα σου πω. Οι τρεις αυτοί που σου είπα, οι υπερβατικοί πλανήτες που είναι ο ουρανός, ο Ποσειδώνας και ο Πλούτονας. Τώρα κάνουμε λίγο αστρολογική εκπομπή, δεν ξέρω. Αυτοί, όπως είπα, λέγονται υπερβατικοί γιατί κάνουν την υπέρβαση και βγαίνουμε έξω από τα όρια. Τα όρια τι είναι? Το δικό μας το κουτί, το σώμα, όλα. Έξω από τα όρια, έξω ας πούμε από αυτά που εμείς γνωρίζουμε. Είναι μια πιο ανώτερη, ας το πούμε, συχνότητα, συνειδητότητα, έτσι. Αυτοί οι τρεις πλανήτες είναι σε ζώδια τα οποία μας οδηγούν πλέον στην αλήθεια. Δεν είναι ζώδια σκοτεινά. Είναι ζώδια φωτεινά. Είναι στους διδύμους, είναι στον Κρυό και είναι και στον Υδροχόο. Είναι σε ζώδια δηλαδή εξωστρέφειας, για να το πω. Οπότε αναγκαστικά ο κόσμος θα κινηθεί προς την εξωστρέφεια, προς την αλλαγή, προς την ελευθερία. Αυτό είναι. Έτσι τα επόμενα 7-10 χρόνια θα έχουμε μεγάλες αλλαγές, πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές. Σε ποιο επίπεδο? Σαν κοινωνίες. Στη συνειδητότητα. Στο να καταλάβουμε ποιοι είμαστε, ποιος είμαι εγώ, γιατί είμαι εδώ, τι θέλω, ποιος είναι ο στόχος, ο σκοπός μου, τι κάνω, πώς αντιδρώ απέναντι στην τοξικότητα. Είναι φωτεινό ζώδιο ο Υδροχόος? Ναι, είναι. Ναι. Ο Υδροχόος φέρνει μια μεγάλη αλήθεια. Μια συμπαντική αλήθεια. Μάλιστα λέμε ότι οι Υδροχόοι είναι σαν να έχουν έρθει από μια εποχή μπροστά. Γιατί κινούνται με κάποιες ιδέες τις οποίες θα τις ζήσει η ανθρωπότητα μετά από μερικά χρόνια. Δηλαδή την ιδέα της φιλίας, την ιδέα της ομάδας, την ιδέα της αστρολογίας, την ιδέα της ψυχολογίας, της αυτογνωσίας, του διαδικτύου. Όλα αυτά τα μοντέρνα, τα κομπιούτερ, όλα αυτά τα φέρνει ο Υδροχόος. Είναι οι άνθρωποι που έρχονται από το μέλλον. Έτσι τους λέω εγώ τους Υδροχόους. Ναι. Είναι λίγο περίεργοι σαν ρομπότ μερικές φορές. Σαν ρομπότ τι εννοώ? Δεν βγάζουν, δεν εκφράζουν το συναισθηματικό τους κόσμο. Γιατί είναι υπερβολικά, όχι, είναι υπερβολικά νοητικοί.
Όλα τα περνάνε από το νοητικό κομμάτι. Υδροχόη-νοητική, θα μου έρθει τρέλα. Περίμενε, δεν εννοώ ότι είναι κάποιοι είναι πολύ κουλτουριάρδες υδροχόοι. Είναι ιδιαίτερα άτομα. Είναι ιδιαίτερα. Απλώς μερικές φορές μπορεί να μην αντιλαμβάνονται, όχι όλοι, είναι ανάλογα και το προσωπικό οροσκόπιο, πώς πρέπει εγώ να σου συμπαρασταθώ συναισθηματικά σε ένα πρόβλημα. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Μπορεί να έρθω να σου αναλύω, ξέρω εγώ, την τάδε θεωρία και να πρακτικά και συναισθηματικά να μην είμαι δίπλα σου και να σου λέω πράγματα λίγο εξωπραγματικά. Να μην πιάνω το συναίσθημά σου. Αυτό είναι ο υδροχόος. Έχουν χαρακτηριστικά τελικά τα ζώδια, δηλαδή αυτό που λέμε, ποιος είναι το πιο γκρινιάρικο ζώδιο. Έχουνε. Ναι. Και, κοίταξε τώρα, εσύ είδες πως με πας πάλι. Με πας να πούμε τα αρνητικά. Όχι, τα θετικά θα μου πεις. Έχεις δει, ρε πέλα. Θα με πας στον γκρινιά. Γιατί είμαστε εθισμένοι στην τοξικότητα. Και εσύ είσαι εθισμένος. Ναι. Κι εγώ. Μην Ναι. νομίζεις, όχι βγάζω την ουρά μου απ' έξω. Με παρατηρώ δηλαδή. Έχεις δίκιο. Κοίταξε να δεις τώρα τι μου είπε, παιδιά, Ποιο και είναι κόλλησα. το πιο γκρινιάρικο? Είπα το αρνητικό. Δεν είπα, ας πούμε, ποια είναι τα ζώδια που ερωτεύονται πιο πολύ, ποια είναι τα πιο ερωτεύσιμα ζώδια, ποια είναι τα πιο γλυκά, ποια είναι τα πιο τρυφερά. Πήγα κατευθείαν στον γκρινιάρικο, στο αρνητικό. Όμως, γιατί ο εγκέφαλος έχει ένα χάρισμα. Ναι. Πάει και κολλάει στην έλλειψη και στη δυσκολία. Και όλοι είμαστε από εκεί, ας πούμε, εξαρτημένοι. Όπου έλλειψη, όπου δυστυχία, όπου δυσκολία, εκεί κολλάμε. Ναι. Στη χαρά και στην ευκολία δεν μας ενδιαφέρει. Τα πιο χαρούμενα ζώδια, λοιπόν, ποια μπορεί να είναι? Οι τοξότες, μπορώ να πω. Είναι όμως, το λες θετικά ή αρνητικά, δηλαδή είναι στον κόσμο τους και δεν νοιάζονται για τίποτα? Στον κόσμο. Γιατί πια υπάρχει και το θετικό και το αρνητικό, όπως μας είπες νωρίτερα. Οι τοξότες δημιουργούν έτσι. Ναι. Κοίταξε τώρα, για να το καταλάβεις. Για να καταλάβεις τώρα. Ναι. Δεν υπάρχει πιο χαρούμενο και πιο δυστυχισμένο. Είναι περισσότερο. Είναι ένα σύνολο μέσα στο οροσκόπιο. Ναι. Στον αστρολογικό μας χάρτη. Και εσύ έχεις στιγμές χαράς. Βέβαια. Όταν έρχομαι στο ραδιόφωνο εγώ αλλάζω σηκώτη μαζί σου, ας πούμε. Γελάω πολύ, περνάω ωραία μαζί Ευχαριστώ. σου. Αλήθεια είναι αυτό. Γιατί έχεις ένα στοιχείο στον τοξότη. Δεν το έχεις όλο, αλλά το έχεις. Αυτό θέλω να σου πω, ότι είμαστε ένα σύνολο. Ναι. Οι τοξότες γενικά είναι αισιόδοξοι και χαρούμενοι. Μπορεί όμως να είναι και καταθλιπτικοί σε άλλες φάσεις, αναλόγως. Αυτό είναι το θετικό των τοξοτών, ας πούμε. Ποιο είναι πιο ερωτικά? Οι σκορπιοί. Όχι, οι σκορπιοί δεν είναι ερωτικοί. Οι σκορπιοί παθιάζονται. Έχουν πάθος. Τα ερωτικά είναι τα λιοντάρια και οι κρύοι, ας πούμε. Ερωτεύονται οι κρύοι, ερωτεύονται συνέχεια. Πάνε και έρχονται, ας πούμε, οι έρωτες. Είναι διάφορα, ανάλογα. Άρα δεν είναι και τα πιο πιστά ζώδια. Πάλι στο αρνητικό το πάω. Πάλι πας να βγάλεις λαβράκι και να το γράψουν ότι οι κρύοι δεν είναι πιστοί και να γίνει χαμός. Λοιπόν, όχι, δεν είναι έτσι. Είναι καθαρά στην ατομικότητα, στην υπευθυνότητα, στη συνειδητότητα και την ψυχή υπάρχει μέσα σε αυτό το σώμα. Είναι πολύ βασικό. Η εποχή μας χαρακτηρίζεται, λένε ότι διανύουμε τον αιώνα της μοναξιάς και το βλέπω. Οι νέοι άνθρωποι προσπαθούν να επικοινωνούν, προτιμάνε να επικοινωνούν με τα μηνύματα και με τα τηλέφωνα παρά να βρεθούν να πιούν έναν καφέ, ας πούμε, παρέα. Ο μετανθρωπισμός που λέω εγώ, η μέτα και ο άνθρωπος. Έχουμε γίνει δηλαδή μαζί κομπιούτερ και άνθρωπος μαζί. Ναι, γιατί αυτή η υδροχοϊκή εποχή. Ακόμα και όταν βγαίνουμε, πάλι εδώ είμαστε μεταξύ μας και να κάνουμε καμάκι, να ερωτευόμαστε, να ασχολούμαστε με τον άλλον. Πάλι είμαστε μέσα από εδώ. Έχει λίγο αλλάξει όλο αυτό το κομμάτι. Εγώ καμιά φορά λέω... Αυτό, συγγνώμη σε διακόπτω, αστρολογικά εξηγείται? Εξηγείται βέβαια, αφού ζούμε την εποχή του υδροχώου. Αυτό είναι. Έχουμε αλλάξει και έχει μπει η τεχνολογία στη ζωή μας. Ναι. Αντί για το συναίσθημα. Είναι μια τεχνολογική εποχή. Κακά τα ψέματα. Πού οδηγεί? Κοίτα, το που θα οδηγήσει στο τέλος δεν μπορεί να κρυφεί ακόμα, κατά τη γνώμη μου. Γιατί μπορεί μέσα από αυτό να γίνει μια επανάσταση και οι άνθρωποι να καταλάβουν τις ελλείψεις και να έρθουν πιο κοντά. Δηλαδή εγώ τώρα πιστεύω ότι είμαστε σε μια ακραία φάση, πολύ μοναξιά. Και τοξικότητα μαζί. Και τοξικότητα. Και τα νέα παιδιά δεν μπορούν εύκολα να κάνουν σχέσεις, δεν χαίρονται όπως παλιά. Ναι. Με ένα like σε διώχνω από τη ζωή. Όχι με ένα like, πώς το λένε, με ένα delete σε διώχνω από τη ζωή μου, blog. Και με κάτι άλλο σε φέρνω στη ζωή μου. Αυτά τι είναι? Είναι καθαρά τεχνολογικά κομμάτια του υδροχώου. Πιστεύω όμως ότι στο τέλος, αφού περάσουμε όλη αυτή τη μεγάλη κρίση,
θα φανεί η ουσία της ανθρωπότητος. Είμαστε νομίζω σε ένα πειραματικό στάδιο τώρα. Αλλά εγώ το σκέφτομαι αλλιώς. Όλοι κρατάμε ένα κινητό. Ναι. Αν αυτό το κινητό το φανταστείς ότι είναι ένα βιβλίο, γιατί όλοι διαβάζουμε στην ουσία. Έτσι δεν είναι? Άρα τελικά πέρασε το βιβλίο, η αγάπη για τα βιβλία, γιατί και εγώ και εσύ παραμένουμε φαν στο βιβλίο, σε ένα ηλεκτρονικό βιβλίο που το κουβαλάμε συνέχεια. Ναι. Αν δηλαδή αλλάξουμε την πληροφορία εκεί, ναι, και δώσουμε μια καλύτερη πληροφορία με πιο όμορφα πράγματα, πάλι θα μορφωνόμαστε μέσα από το βιβλίο που κουβαλάμε. Αρκεί να διαβάζουμε και να μην σκρολάρουμε μόνο. Ακριβώς, Γιατί ναι. πολλοί αυτοί που απλά περνάνε και βλέπουν φωτογραφίες ή βιντεάκια χωρίς να διαβάζουν το κείμενο. Είναι πολύ μεγάλη ανάγκη ο κόσμος να βλέπει, να συμμετέχει, αλλά πάλι και να απέχει. Είναι μια εποχή. Βιώνουμε αυτή την εποχή τώρα, Μάκη. Ναι. Είναι αυτό που λέω και εγώ ορισμένες φορές, ότι νιώθω ότι μαθαίνω πολλά πράγματα, παίρνω πολλές πληροφορίες για πράγματα που δεν με ενδιαφέρουν. Ακριβώς. Δηλαδή, βλέπω τα διάφορα πράγματα που, κάτι μαθαίνεις κλπ. Αλλά μπορώ να ζήσω χωρίς αυτό. Και χάνω χρόνο από τη ζωή μου και δεν κάνω focus εκεί που πραγματικά μου αρέσει. Δηλαδή, ξέρεις πόσες φορές, επειδή ανέφερες το βιβλίο, πόσες φορές πιάνω τον εαυτό μου να λέω, θα μπω μέσα να στείλω μια απάντηση σε ένα μήνυμα και κάθομαι μισή ώρα, 3/4, μία ώρα στο TikTok και λέω, αυτή τη μία ώρα εγώ θα μπορούσα να διαβάσω το βιβλιαράκι μου. Και έχω μείνει. Είναι λίγο εθιστικό. Ναι, είναι εθιστικό. Ναι. Βέβαια, αυτό το εθιστικό εσύ το ακολουθείς. Δηλαδή, στο TikTok η παρουσία σου είναι πολύ μεγάλη. Και τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή για να περάσουμε και με Kroll τα διάφορα social της Μπέλλας, γιατί θέλω να τα δείτε, κάνει εξαιρετική δουλειά και στο TikTok και γενικά στα social Instagram, και στο YouTube. Πραγματικά αξίζει να ακολουθήσετε την Μπέλλα Κιδονάκη. Από κάτω βλέπετε τώρα που περνάνε πληροφορίες, όλα και το site της, τα πάντα και το YouTube της, όλα, για να δείτε αυτό το διαφορετικό τρόπο με τον οποίο μας λέει πράγματα. Δεν ξέρω βέβαια αν τα αποδέχονται οι άνθρωποι, δηλαδή αν τελικά οι άνθρωποι όταν έρχονται να σε συναντήσουν. Τα αποδέχονται. Έρχονται για τις απαντήσεις ή έρχονται για να τους πεις κάτι που τους αρέσει? Για όλα μαζί, για το σύνολο. Σε άλλους πηγαίνω και σε άλλους δεν πηγαίνω. Αυτό είναι για μένα η εξέλιξη της κατάστασης. Αλλά γενικά βλέπω ότι τα αποδέχονται. Ναι. Και τα αποδέχονται και ψαγμένοι και μορφωμένοι άνθρωποι. Και εμένα αυτό μου αρέσει. Αλλά φυσικά οποιοσδήποτε που μπορεί να έρθει σε μένα, για μένα αυτό είναι τιμή και σεβασμός. Και ευχαριστώ όποιος έρχεται και με εμπιστεύεται. Και όταν τους λες κάτι που μπορεί να μην τους αρέσει, το αποδέχονται ή εκεί σε αμφισβητούν? Το αποδέχονται. Αλλά δεν το λέω με τον τρόπο που θα τον κοπανίσω τον άλλον σαν το χταπόδι, να χάσει τον εαυτό του. Όχι. Τον κάνω και το βλέπει. Και πραγματικά αυτό είναι, νομίζω, το πιο ενδιαφέρον. Ναι. Έχει ένα νόημα. Δηλαδή, εγώ τι νιώθω κάθε φορά, Μάκη, όταν έρχεται κάποιος, σαν να έχω ένα πίνακα ζωγραφικής και μέσα εκεί αποτυπώνεται ένα ξεχωριστό τοπίο. Πραγματικά, πολλές φορές ευγνωμονώ το Θεό για αυτό το ταλέντο, για αυτή τη δουλειά που μου έχει δώσει, γιατί έρχομαι σε επαφή με ανθρώπους. Μιλάω, μου ανοίγουν την ψυχή τους, με εμπιστεύονται, με σέβονται και τους σέβομαι. Και υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από αυτό? Δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο ωραίο πράγμα. Είσαι επικοινωνιακή και φαίνεται. Ναι, είμαι επικοινωνιακή και μ' αρέσει. Αν δείτε, παιδιά, μια φωτογραφία, θα μιλήσω σε αυτή την κάμερα εδώ πέρα. Δείτε εδώ τη φωτογραφία της Μπέλλας, μια φωτογραφία που βρήκα, που είναι τόσο λαμπερή. Κοίταξε εδώ. Κοίταξε εδώ ένα πλάσμα μέσα στη φύση. Δηλαδή, κάθε φορά που βλέπω αυτή τη φωτογραφία σου, την πετυχαίνω στο ίντερνετ συχνά. Κάθε φορά που βλέπω αυτή τη φωτογραφία σου, λέω, κοίταξε, είναι ένας χαρούμενος άνθρωπος που αγαπάει τη ζωή. Την αγαπάω τη ζωή, αγαπάω τους ανθρώπους. Βέβαια, εκεί με κλωνοποίησαν γι' αυτό. Τι εννοείς σε κλωνοποίησαν? Δεν ξέρω αν είδες που έχω γράψει σως παντού σε όλα τα βίντεο. Ναι, αλλά... Κάποιοι χρησιμοποίησαν αυτή τη φωτογραφία, τους άρεσε φαίνεται. Εντάξει. Και κάνανε άλλους λογαριασμούς ψεύτικους. Μεγάλη προσοχή, παιδιά. Μεγάλη που μιλάνε. προσοχή. Ναι. Θέλω να το πω και εδώ, ότι να μην εμπιστεύονται λογαριασμούς που δεν έχουν ακολούθους. Έχουν 2, 5, 50. Ναι, βέβαια. Εμένα οι λογαριασμοί είναι μεγάλοι, με ακολουθεί πολλοί κόσμος. Ναι. Αυτό. Και αν τους γράφουν τίποτα περίεργα πράγματα, να φεύγουν αμέσως, γιατί θέλω να τους προστατεύσω. Εννοείται και καλά κάνεις και το λες και χαίρομαι πάρα πολύ που το λες. Πρέπει να ψάχνουμε λιγάκι. Και όταν βλέπετε ότι κάποιος σας μιλάει, γεια σου, είμαι η Μπέλλα και αν θέλεις μπορούμε να συνεργαστούμε, αυτό δεν γίνεται ποτέ. Κόβεται. Δεν το κάνει. Ναι, δεν είναι η Μπέλλα. Δεν είναι η Μπέλλα. Είναι κάποιος άλλος. Έτσι. Ναι. Εννοείται. Αυτά είναι
Δεν μου κάνουν εντύπωση πια. Τι έχουμε πάθει, τι ανοσία έχουμε πάθει. Κοίταξε, τις καταστάσεις μας φαίνονται καθημερινά. Του διαδικτύου. Ναι. Αυτά είναι και τα προβλήματα. Κοίτα, έχει και θετικά πράγματα το διαδίκτυο, να μην τα ισοπεδώσουμε. Πάρα πολλά. Και αν θέλουμε, μαθαίνουμε και πολλά πράγματα. Μορφωνόμαστε. Και πολύ πιο γρήγορα. Τόση γνώση. Έχουν ανοίξει τα πάντα, ας πούμε. Και όποιος θέλει να εξελιχθεί, εξελίσσεται. Αυτά είναι τα θετικά. Να μην απλά τα βλέπουμε όλα μαύρα. Μια διασταύρωση των πηγών. Δηλαδή, μην διαβάζεις το άρθρο το δικό μου που είμαι άσχετος, ας πούμε, και να σε κατατοπίσω για την αστρολογία, γιατί από την κουβέντα που κάνουμε έχεις καταλάβει πόσο άσχετος είμαι. Εντάξει, αυτό ρε παιδί μου λέω. Άσχετος δεν είσαι. Άκου που σου λέω, μου τα λες. Ξέρεις τι γίνεται. Εγώ λόγω της δουλειάς είμαι μέσα στο χώρο σας πολύ. Κινούμε. Ναι. Μου τα λες και για κάποιο λόγο ο εγκέφαλός μου δεν τα συγκρατεί. Δεν είναι λόγω βλακείας. Για κάποιο λόγο δεν μπορώ να δω. Ίσως γιατί επαναπαύομαι. Λέω δεν πειράζει, έχω την μπέλα μου εγώ. Θέλω κάτι, θα πάρω την μπέλα. Ναι. Και στον εγκέφαλο μου δεν καταγράφεται. Δηλαδή μου λες τώρα αυτό που είπες για τους συντροχώους. Μου κάνει εντύπωση. Δεν ξέρω αν θα το θυμάμαι σε ένα μήνα. Δεν το συγκρατώ. Όχι μόνο για τους συντροχώους, και για το ζώδιό μου και για μένα. Δηλαδή... Δεν είπαμε πολλά πράγματα για σένα, όχι, για τον δεν Ταύρο. θέλω να λέμε άστα. Γλυκύτατη. Μην ξεχνάς ότι οι Ταύροι είναι τα ζώδια της Αφροδίτης. Ναι. Και η Αφροδίτη, σαν αρχέτυπο, είναι ο πλανήτης που φέρνει ομορφιά, φέρνει αγάπη, αρμονία, τέχνη, καλοζωία. Εμένα δεν μου έχει πει. Στην καλοζωία, ναι. Τέχνη, αρώματα, καλοζωία. Έχω πέσει μέσα. Είμαι από τους ανθρώπους που δεν έχουν ερωτευτεί. Και εντάξει, μην κάνουμε όμως το ψυχογράφημα μου τώρα. Εδώ πέρα, γιατί σε βλέπω ότι κάτι ετοιμάζεσαι να πεις. Δεν θα μιλήσω εντάξει. Θα κρατήσω την ιδιωτικότητα. Εγώ νομίζω έχεις ερωτευτεί τη δουλειά σου, το ραδιόφωνο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ο έρωτας μου μεγάλος είναι αυτό που κάνω. Φαίνεται, έχεις τεράστιο ταλέντο στο ραδιόφωνο. Είναι, όχι όλο αυτό. Ακόμη και αυτό εδώ που βιώνουμε τώρα. Είσαι επικοινωνιακός και έχεις ταλέντο. Αυτός είναι ο έρωτάς σου. Ναι. Άλλοι ερωτευόμαστε ανθρώπους, άλλοι ερωτευόμαστε. Είναι το ταλέντο σου αυτό. Όχι καταστάσεις. Είναι το ταλέντο σου αυτό. Είναι η μούσα σου. Ναι. Έτσι. Η αλήθεια είναι ότι όσο κουρασμένος και να είμαι, αυτό που κάνουμε τώρα. Μα σε βλέπω, μπορώ να το αμέσως. κάνω μέσα στην ενέργεια. Λάμπει το πρόσωπό σου, τρομερή ενέργεια. Οπότε όλα αυτά πολύ. είναι δώρα. Ναι. Ξέρεις τι είναι δώρο? Το σκεφτόμουν τις προάλλες και το συζητούσα και στην εκπομπή. Δώρο είναι να κάνεις αυτό που αγαπάς χωρίς να σε νοιάζει για το πώς θα σε βλέπουν οι άλλοι. Αν είμαστε τυχεροί γιατί κάνουμε δουλειές που είναι ωραίες δουλειές, γιατί τις αγαπάμε και τις κάνουμε εμείς ωραίες. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει μια ωραία δουλειά. Δηλαδή, ακόμη και έβλεπα και θαύμαζα τις προάλλες τον οδοκαθαριστή στο δρόμο και καθόμουν και το χάζευα το παράθυρο και κατέβηκα κάτω και τον αγκάλιασα, του έδωσα συγχαρητήρια. Γιατί δεν φαντάζεσαι, Μπέλα, με τι χάρη, δεν μπορώ να το περιγράψω, χορογραφημένος, σαν να χόρευε. Καθάριζε το δρόμο μπροστά που είχε ξεραφύλλα, είχαν πέσει από τα δέντρα και ξέρεις. Και ήταν, ρε παιδί μου, το καθάριζε με τέτοια χαρά. Yes. Ήταν κάτι, το έκανε με όλη την καρδιά. Αυτό δεν το έκανε βαριγκωμώντας. Πω καθαρίζω το δρόμο. Πώς εγώ αυτό το πράγμα να μην το εκτιμήσω, να μην το δω και να το αποθεώσω. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι κάνεις από την καρδιά σου. Ναι. Είναι. Αυτό, αν το κάνεις από την καρδιά, κοιμάσαι το βράδυ και είσαι χαρούμενος. Χωρίς να νιώθεις ότι κάνεις μια δουλειά που ο άλλος θα την υποτιμήσει. Όχι. Γιατί με νοιάζει. Είναι αυτό που σου είπα στην αρχή. Σε αμφισβητούν. Μπορεί να σε αμφισβητούν ακόμη και σήμερα. Ένα αστρολόγος μου, τι να μας πεις κι εσύ, Μπέλα μου. Ναι. Δεν σε αγγίζει αυτό πια. Όχι, καθόλου. Γιατί ξέρω τη δύναμή μου και ξέρω την αλήθεια αυτής της τέχνης. Ναι. Δεν με αγγίζει. Αλλά να σου πω κάτι να γελάσεις. Οι γυναίκες την ακολουθούν πιστά την αστρολογία. Οι άντρες, να το πω και αυτό, την ακολουθούν. Αλλά ανοιχτά δεν θα βγουν να συμφωνήσουν πάρα πολύ. Γιατί? Νιώθουν είναι ότι είναι ταμπού. Όχι όλοι, αλλά ο αντρικός πληθυσμός. Δεν θα πει εύκολα, δηλαδή, εγώ έχω την Μπέλα, πάω στην Μπέλα, την αστρολόγο μου. Ποτέ. Ναι. Ποτέ. Ναι. Και πολλοί κόσμος δεν θα το πει. Ναι. Δεν θα το πει. Και ειδικά διάσημοι και επώνυμοι και επιτυχημένοι δεν θα το πούνε. Πώς σε κάνει να νιώθεις αυτό? Μου είναι αδιάφορο πλέον. Είναι προστασία του εαυτού τους. Δεν με νοιάζει. Δηλαδή, παλιά μπορεί και να με πείραζε. Τώρα δεν με νοιάζει καθόλου. Ότι ευχαριστεί τον καθένα. Μπορεί να είναι, ρε παιδί μου, σε έναν αγκόμενο που δεν θέλει να σε εμφανίσει παρά έξω, γιατί ντρέπεται για σένα. Όχι, μην τα μπερδεύεις. Τι δουλειά έχει ο αγκόμενος με την αστρολογία που δεν θέλει να με εμφανίσει? Πάμε να το παραμιλήσω. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Εκεί θα τον χώριζε στην επόμενη στιγμή, στην υπόνοια και μόνο. Προσωπικά δεδομένα.
μένα, οπότε εκεί τα σταματάμε όλα. Δεν είναι καμία σχέση με αυτό. Είσαι αισιόδοξη για το αύριο? Είμαι. Πιστεύω πάρα πολύ. Πιστεύω. Τώρα μην με θεωρήσεις λίγο γραφική, αλλά πιστεύω πολύ στο Χριστό, στους Αγίους μας. Πιστεύω, ρε παιδί μου, πιστεύω στο καλό. Άμα πιστεύεις στο καλό και δημιουργήσεις αυτό τον κήπο τον εσωτερικό μέσα σου, δεν φοβάσαι. Ό,τι και να γίνει, δεν φοβάσαι. Λες, εδώ είμαι, θα προστατεύομαι. Ναι, είμαι αισιόδοξη, ναι. Είσαι ευτυχισμένη σήμερα, Μπέλα? Δηλαδή, εμείς βλέπουμε την Μπέλα Κηδωνάκη, και να σου εξηγήσω γιατί κάνω αυτή την ερώτηση. Γιατί κάθε φορά, σου έχω πει πολλές φορές, ότι βλέπω τα βιντεάκια σου, σε παρακολουθώ, μου βγαίνουν στο TikTok, κάθε μέρα θα βγει, είσαι πάντα πολύ ψηλά. Γιατί φτιάχνεις πολύ ωραία βίντεο και μιλάς με λίγα λόγια ουσιαστικά πράγματα. Αυτό είναι το πιο δύσκολο πάντως. Γιατί το λακωνίζει, είναι στη φιλοσοφία. Είναι το πιο δύσκολο. Μα γι' αυτό και ξεχωρίζεις. Δεν το πετυχαίνω. Δηλαδή μπορώ να το κάνω πολλές φορές για να βγει. Ειδικά αυτά που κάνω τα εβδομαδιαία, που είναι μέσα στα 2,5 λεπτά. Πρέπει να το πω για να είναι ουσιαστικό αυτό που θα πω. Γκρινιάζουν βέβαια, το τρίτο δεκαήμερο δεν είπατε, το πρώτο, το ωραίο. Παιδιά, όταν υπάρχει, όπως είναι η πλανητική κατανομή, ας πούμε, μερικές φορές δεν ενεργοποιείται το τρίτο δεκαήμερο, ενεργοποιείται το πρώτο. Αλλά αν είμαι ευτυχισμένη. Από κάτω τα σχόλια τα διαβάζεις? Ναι, τα διαβάζω. Σε επηρεάζουν? Κοίταξε, σε γενικές γραμμές καλά σχόλια έχω. Κάποιοι κράζουν κιόλας. Αμφισβητούν αυτό που λες επειδή δεν τους αρέσει? Ναι, αμφισβητούν, ναι. Μάλλον επειδή δεν τους αρέσει η πρόβλεψη. Ναι, υπάρχει και μια ελευθερία. Ο καθένας σας γράφει ό,τι θέλει. Απλώς θέλω ό,τι γράφω να το γράφω με σεβασμό. Όπως τους σέβομαι εγώ, να με σέβονται και αυτοί. Σε γενικές γραμμές δεν έχω πολύ αρνητικά σχόλια, μπορώ να πω. Τώρα, κάποιοι άνθρωποι που είναι απογοητευμένοι και απελπισμένοι, κάπου πρέπει να το γράψουν και αυτοί. Κάπως πρέπει να βρουν ένα βήμα να βγάλουν τον πόνο τους. Οκ, αλλά μέχρι εκεί, ξέρεις, τους καταλαβαίνω, τους κατανοώ. Με ρώτησες αν είμαι ευτυχισμένη. Η ευτυχία. Ναι, σε ρώτησα γιατί εγώ σε βλέπω πάντα ευτυχισμένη στα βιντεάκια σου, αλλά δεν ξέρω τι κρύβεται πίσω όταν κλείνει η κάμερα. Πάντα όταν κλείνουν οι κάμερες, κοίτα. Έμαθα από πολύ νωρίς, έτυχε τώρα να ακολουθήσω και κάποια μαθήματα φιλοσοφίας, τι είναι η ευτυχία και τι είναι η ευδαιμονία. Όλα τα χρόνια λοιπόν προσπαθούσα να είμαι ευτυχισμένη. Ο ευτυχισμένος τι είναι αυτός που στηρίζει τη ζωή του στην τύχη, άρα στα εξωτερικά γεγονότα. Δηλαδή, πάει καλά η δουλειά, είμαι χαρούμενος. Πάει καλά η σχέση, είμαι χαρούμενη. Πάει καλά η ζωή μου, είμαι ευτυχισμένη. Δεν πάει, είμαι χάλια, να μην πω την άλλη τη λέξη. Άρχισα λοιπόν αυτό να το αλλάζω, γιατί έβλεπα ότι ό,τι και να περίμενα απ' έξω δεν ερχότανε. Ή αν ερχόταν πολύ λίγο σε στιγμές και μετά έφευγε. Οπότε άρχισα να καλλιεργώ λίγο αυτή τη λέξη που λέγεται ευδαιμονία. Και δαίμον. Δεν είναι ο δαίμον, είναι αυτός που, ο δαίμον, αυτός που γνωρίζει. Αυτός που έρχεται σε επαφή με την ψυχή του, με τη δύναμή του και το Θεό. Αυτό προσπαθώ τώρα να καλλιεργήσω για να είμαι καλά. Όλα τα υπόλοιπα έρχονται και φεύγουνε, Μάκη μου. Δηλαδή έρχεται μια επιτυχία, εντάξει, σε γεμίζει λίγο, μετά τι έγινε. Προχωράς. Έρχεται κάτι καλό, πολύ ωραίο, αλλά μετά είναι από έξω, δηλαδή, από την τύχη. Και όλοι περιμένουμε με τον τουφέκι να μας έρθει κάτι καλό για να γίνουμε χαρούμενοι. Το ξεχνάμε αυτό. Πότε έρχεται το καλό απ' έξω για να γίνουμε χαρούμενοι? Πέστε το μου για να το ξέρω. Άρα έρχεται λίγο. Ξεκινούν από μέσα μας. Εννοείται. Ακόμα που σου είπα και αυτό το πολύ δύσκολο που έχω περάσει, και όπου ο πόνος είναι εκεί, δεν έχει φύγει, είναι καρφί, είναι βαθύτατο καρφί και πολλές φορές γράφω και ποίηματα. Το λέω έτσι τώρα γιατί γελάμε κιόλας λίγο, γιατί εγώ ξέρεις λίγο αυτοσαρκάζομαι και τους παίρνω και τους διαβάζω τα ποίηματα και γελάμε, αλλά ο πόνος είναι ένα καρφί που είναι εκεί, δεν φεύγει, έτσι. Απλώς αυτή η καλλιέργεια της ευδαιμονίας, της εσωτερικής δηλαδή ηρεμίας και γαλήνης, είναι αυτό που με βοηθάει να ξεπερνάω τα πάντα. Όχι ότι δεν τα χάνω όταν γίνει ένα πρόβλημα. Δεν μπορώ να σου πω, δεν ήρθα εδώ να στο παίξω ο ειδικός των ειδικών. Το παλεύω, το προσπαθώ και πιστεύω μέχρι να φύγω από αυτή τη ζωή να έχω καταφέρει κάποια περισσότερα πράγματα. Αυτό, τίποτε άλλο. Πάντως, Μπέλα μου, είσαι ένα λαμπερό πρόσωπο. Είσαι μας μιλάς τόση ώρα
Δεν ακούγεται κουβέντα τίποτα. Η Μαρίτα που σε λατρεύει έτσι κι αλλιώς λέει σε πελάγι ευτυχίας, ευδαιμονίας, για να το πω σωστά. Είναι ένας υδροχός, όμως καταπληκτικός. Ναι. Φίλος, σωστός. Φίλοι μάλλον, φίλοι σωστοί. Δεν αντίο. Έχουμε περάσει πολλά. Έχουν δει πολλά τα ματάκια μας. Μου έδωσες, θέλω να σε ευχαριστήσω γιατί με έκανες να δω αλλιώς το κομμάτι αστρολογία. Εγώ δεν θα σου πω αν το πιστεύω ή δεν το πιστεύω, αν ασχολούμαι. Ναι, μ' αρέσει και σένα πόσες φορές έχω πάρει τηλέφωνο. Απλά για κάποιο λόγο μετά δεν τα συγκρατώ, τα αφήνω, φεύγουν, περνάνε, φεύγουν. Δηλαδή μπορεί να μου πεις αυτό, Μάκη, πρόσεξε εκείνο ή κάνε εκείνο και μετά από μια μέρα εγώ να το έχω ξεχάσει. Δεν μου μένει τόσο πολύ. Σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει λοιπόν ότι εσύ σαν άνθρωπος βασίζεσαι και στις δυνάμεις σου. Ναι. Και έχεις ενεργοποιήσει αυτό το κομμάτι το δικό σου για να πετύχεις πράγματα. Ναι. Και καλά κάνεις, συμφωνώ μαζί σου. Μπορεί, δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει, αλλά με έχεις κάνει τώρα να το βλέπω λίγο διαφορετικά το πράγμα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί μέσα από την εκπομπή σήμερα, που άλλο τίτλο είχα κανονίσει να βάλω, άλλο θα βάλω τελικά, παιδιά, από όλη αυτή την κουβέντα. Πραγματικά θα καταλάβετε όταν θα δείτε το βίντεο τι εννοώ, όταν θα δείτε το επεισόδιο. Αλλά μέσα από αυτή την κουβέντα μου δείχνεις ότι μπορώ να πετύχω τα πάντα σαν άνθρωπος, αρκεί να πιστέψω πρώτα απ' όλα στις δυνάμεις μου και να εργαστώ πάνω σε αυτό. Ναι. Δηλαδή πάνω στο στόχο που έχω βάλει, ανεξάρτητα με το τι γίνεται με τους πλανήτες, με όλα. Έρχονται κάποια πράγματα, ίσως σαν να είναι για να μου χτυπήσουν το χέρι και το νόμο και να μου πούν μην πας από εκεί, αγόρι μου, πήγαινε από εδώ τώρα. Γιατί από εκεί λιγάκι είναι πιο δύσβατο το μονοπάτι. Βρες ένα μονοπάτι που είναι πιο ωραίο, δηλαδή έχει και λουλουδάκια, δεν έχει αγκάθια. Ευχάριστο. Έτσι, πιο ευχάριστο. Καθόλου διαχωριστικό, δηλαδή να σε διαχωρίζει με τους άλλους και να σε βάζει να σκοτώνεσαι. Και κυρίως δεν θα με βάλει στη διαδικασία να μπω στο μονοπάτι του άλλου, να χτυπήσω, να βγάλω τη μέση των άλλων για να μπορέσω να διακριθώ εγώ. Έτσι. Καθόλου. Κάτι που κάνουμε. Επίσης, αν δεν ταιριάζω με έναν άνθρωπο, δεν σημαίνει ότι στέλνει τα ζώδιά μας. Όχι, μπορούμε, έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο που να το εξελίξουμε αυτό. Εγώ πλέον κάνω με όλους. Ναι. Κάνω με όλους τους ανθρώπους, γιατί καταλαβαίνω αυτή τη διαφορετικότητα και πώς μπορώ να τη διαχειριστώ. Πραγματικά κάνω με όλους. Δηλαδή, όπως μας είχες πει, ο κρυός με τον σκορπιό είναι καρμικό. Άλλο είναι καρμικό. Δεν σημαίνει ότι δεν ταιριάζουν. Δεν σημαίνει όμως ότι εγώ δεν θα είμαι ευτυχισμένος αν σαν κρυός, παράδειγμα, ερωτευτώ μία υδροχό. Εννοείται θα είσαι μια χαρά. Έτσι. Άμα την ερωτευτείς και άμα σ' αρέσει. Ναι. Όλα πάντως αλλάζουν. Όχι, ναι. Κι όμως είναι η πιο πιστή σου φαν. Ναι. Έτσι, το παραδέχεσαι? Είναι καλό παιδί. Εννοείται. Η πιο πιστή σου φαν. Τώρα μιλάμε, παιδιά, για τη Μαρίτα, που είναι το τέρι μου στην πρωινή εκπομπή, για να μην παρεξηγηθούμε, έτσι. Γιατί, εντάξει, η γυναίκα μπορεί να έχει άλλα. Λοιπόν, εντάξει, μην παρεξηγηθούμε. Εκτός από αυτό που είπες, να προσθέσω ότι εκτός από τη δύναμη που έχει ο άνθρωπος, είναι η σύνδεσή μας με το θεϊκό κομμάτι. Δεν είμαστε μόνοι μας. Δεν είμαστε μόνοι. Είμαστε συνδεδεμένοι με την πηγή. Αν αυτό το καταλάβουμε, γίνονται μικρά ή μεγάλα θαύματα στη ζωή μας. Δεν είμαστε μόνοι μας. Πιστεύεις στο θαύμα. Πιστεύεις στο θαύμα. Εννοείται. Και στα θαύματα πιστεύω και στους αγγέλους πιστεύω. Είχα γράψει πάρα πολλά για τους αγγέλους και τώρα θα το ξεκινήσω πάλι. Πιστεύω πάρα πολύ, ναι. Είναι για μένα, δεν ξέρω, είναι... Μπορεί να φανώ φεδρή, μπορεί να φανώ αστεία σε κάποιους και να λένε τι λέει και εγώ και αυτά. Είναι τι πιστεύει ο καθένας και πώς τον κάνει και νιώθει καλά. Ναι. Και πώς αυτό με κάνει καλύτερο άνθρωπο, πιο λειτουργικό στην κοινωνία και πιο κοινωνική, γιατί ο άνθρωπος είναι κοινωνικό, έτσι. Ο ένας με τον άλλον, τελείωσε. Όσο είμαστε ο ένας με τον άλλο, δεν φοβόμαστε τίποτα, Μάκη μου. Εύχομαι τη λάμψη που βλέπω στα μάτια σου να τη βλέπω για μια ολόκληρη ζωή. Ευχαριστώ, θα γίνουμε μούμιες. Να έχεις όλα τα καλά. Πλάκα σου κάνω. Άσε με να κάνω έναν επίλογο καλό, ένα κλείσιμο και αυτό πας να μου το χαλάζεις γλωσσοκοπάνα. Είναι η Μπέλα Κηδωνάκη που αγαπάμε. Αυτό έχω να πω μόνο και όπως καταλάβατε, αν είδατε όλο το επεισόδιο, θα καταλάβατε γιατί την αγαπάμε και γιατί την ξεχωρίζουμε. Τα Bread Factory τα αγαπώ.
όπως αγαπώ το φαγητό και το γλυκό. Εννοείται. Λοιπόν, Ο δεν θα Σταύρος. μπορούσες να έρθεις στην εκπομπή και να μην σου κάνω ένα δώρο. Λοιπόν, μόνο που θέλω να δω τώρα πόσο ρόλο παίζει η τύχη, γιατί ή πόσο πολύ είναι η διαίσθηση, ώστε να μαντέψεις ποιο από όλα αυτά τα κουτιά έχει το γλυκό και ποια κουτιά είναι άδεια. Λοιπόν, να κλείσω τα Ποιο θα μάτια. διάλεγες λοιπόν από τα 4 κουτιά? Κάτσε να κάνω αμπρακατάμπρα. Κάνε τα δικά σου. Πλάκα κάνω. Λοιπόν, θα διαλέξω μάλλον, Ναι. το πρώτο δεν θα είναι, το τρίτο. Το πρώτο δεν το θέλεις. Όχι. Και είναι όντως άδειο, παιδιά. Έλα. Πας εδώ. Άδειο, με τρελαίνεις, μη μου πεις. Ναι. Παιδιά, εντάξει, δεν το πιστεύω. Διάλεξε το γεμάτο. Εντάξει. Μπέλα, δεν Την έχω ώρα λόγια. εκείνη το είδα και λέω αυτό το 3 κάτι έχει μέσα. Λοιπόν, αυτό δεν ξέρω αν το έχεις δοκιμάσει ποτέ. Είναι όνειρο. Είναι cheesecake lotus. Για μένα αυτό, Ευχαριστώ πάρα αυτό πολύ. υποτίθεται ότι είναι οικογενειακό από τα Bread Factory, αλλά για μένα είναι ατομικό. Έτσι. Και ατομικό στο δίνω. Μην το Παρόλο μοιραστείς που με έχεις κανέναν. παραμείνει στυλάκι, έτσι. Το παλεύουμε, τι να Πώς θα κάνουμε. καταφέρνεις να μας πεις το μυστικό. Πάντως, το μυστικό σίγουρα δεν είναι ότι έχω κόψει τα γλυκά. Δηλαδή, τα γλυκά συνεχίζουν σε ημερησία διάταξη, δεν μπορώ διαφορετικά. Με την Ευχαριστώ αγάπη πάρα μου, πολύ, ευχαριστώ. με την Να είσαι αγάπη μου. γλυκός και η εκπομπή να είναι γλυκιά, όπως τα γλυκά που μας δίνεις, γιατί πραγματικά δεν πάω εύκολα σε εκπομπές και Ξέρω. το ξέρεις. Αλλά επειδή σε αγαπάω και σε έχω ξεχωρίσει, Σε ευχαριστώ. Με τιμάς. έχω τη διόραση κι εγώ, έτσι. Να είσαι Ξέρω καλά, Μπέλα μου. ακριβώς ποιος είσαι και αγαπώ σε ευχαριστώ κι εγώ. Και εγώ σε αγαπώ, να είστε καλά όλοι. Ευχαριστούμε. Ελπίζω να περάσετε καλά, να πήρατε κάτι. Σίγουρα τελειώνοντας, νιώθουμε όλοι πιο αισιόδοξοι για το αύριο και πιστεύουμε πολύ περισσότερο στον εαυτό μας, στις δυνάμεις μας και σε όλα αυτά που μπορούμε να πετύχουμε για να φτάσουμε στο στόχο που έχει βάλει ο καθένας μας. Να περνάτε καλά.